φώναξε σταθερά. Παρών! Έπειτα έταξε με τους άλλους συντρόφους. Να βρεις τη μάνα μου, τη γυναίκα μου, φωνάζει ο Κώστας, την κορούλα μου ο Γιώργος, να μην κλάψουν. Τώρα τους παρακολουθούμε όλους από μακριά. Γελούν και τραγουδούν. Έχουν στήσει εδώ στη μέση του στρατοπέδου των SS χορό. Δεν μπορούμε να τους αντικρίσουμε. Η καρδιά μας ματώνει. Τα αυτοκίνητα που θα τους πάρουν φάνηκαν στη στροφή του δρόμου. Βαριά οπλισμένοι στρατιώτες παρατάχθηκαν στην πόρτα. Άρχισαν να μπαίνουν μέσα. Ο Ανέστης, ο Λαζαρίδης, ανεβαίνει σε ένα πεζούλι. Με τη δυνατή φωνή του δίνει το παράγγελμα. Προσοχή! Οι Γερμανοί δεν τολμούν να εμποδίσουν. Βγάζουν όλοι τα καπέλα τους. Σιγή νεκροταφείου. Καμιά ιεροτελεστία δεν έγινε ποτέ με τόση κατάνοιξη. Τώρα είναι έτοιμοι. 20-20 προχωρούν. Πρώτος ο Ναπολέοντας. Ο διοικητής πλησίασε να του μιλήσει. Πέταξε με περιφρόνηση την άτιμη πρότασή του. Πετάνε τα καπέλα του στον αέρα. Βαδίζουν με σταθερό βήμα. Φωνάζουν «Ζήτω ελευθεριά!» και χάνονται μέσα σε ένα κλειστό αυτοκίνητο. Τραγουδώντας «Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή». Απόσπασμα από το βιβλίο του Θέμου Κορνάρου «Το στρατόπεδο του Χαϊδαριού». 1η Μαΐου 1944. Η ατμόσφαιρα στο στρατόπεδο, στη μεγάλη αυλή του τρίτου μπλοκ,